Λοιπόν, για να μπει ο εκτυπωτής στο 3D, αντί να κάνω κάποια, επειδή είναι κλειστός, επέλεξα να αγοράσω αυτό το κουτί, το οποίο είναι από έπιπλα κουζίνας και κοστίζει σχετικά φθηνά, δηλαδή ένα 40 το πήρα. Το κουτί είναι 60 επί 60, 60 πλάτος δηλαδή, 60 βάθος, έτσι, και έχει ένα ύψος, κανονικά με τα ποδαράκια κουζίνας έχει ένα ύψος 82. Εγώ τα ποδαράκια κουζίνας δεν τα έβαλα καν και έβαλα από κάτω ροδάκια για να μπορώ να το τραβάω, να το σέρνω. Τώρα, αυτό είναι επειδή είναι για έπιπλα κουζίνας, από πάνω δεν έχει καπάκι, γιατί μπαίνει ο παγκός κουζίνας. Πήγα λοιπόν, έκοψα σε έναν εδώ στην πόλη μου ένα κομμάτι MDF. Αυτό το συγκεκριμένο είναι 60 επί 70, έτσι, και το έχω βάλει από πάνω. Μπορώ να το βιδώσω, αλλά και δεν χρειάζεται κιόλας, γιατί θα κάτσει ο εκτυπωτής και με το βάρος που θα κάτσει. Και εδώ από πάνω έχω βάλει αυτό το ψαμονωτικό, είναι ένα ανακυκλώσιμο, το βάζουν κάτω από τα πλυντήρια για να μην ακούγονται. Είναι κάτι σχετικά φθηνό, το οποίο μπορείτε να το βρείτε πολύ εύκολα. Έχω τον εκτυπωτή, το notebook εδώ. Λοιπόν, εδώ έχω φτιάξει ένα κουτάκι για να έχω εξωτερικό, παίρνει εξωτερικό ρολ, για να δίνω στην εκτυπωτή. Το δοκιμάζω. Δυστυχώς, αν και σε ιδέα είναι καλή η κατασκευή, λόγω των πολλών ανοιγμάτων δεν είναι στεγανή. Δεν έχω καλά αποτελέσματα υγρασίας. Κοιτάξτε, είναι 31, ήταν και 34 και 37 και είναι έτσι μια εβδομάδα και έχω μέσα μπύλιες που απορροφούν την υγρασία, αλλά δεν κάνει τίποτα, ίσως γιατί έχει πολλά ανοίγματα. Δεν θα το χρησιμοποιήσω τελικά. Έχω τώρα που δοκιμάζω, έχω μια εβδομάδα παραπάνω, 8 μέρες που δοκιμάζω αυτά τα κουτάκια. Είναι τροποποίηση ενός σχεδίου που βρήκα στο ίντερνετ. Αυτά λοιπόν έχουν μέσα ρολά και μου τα κρατάνε στο 10% που είναι το ιδανικό, και με μπύλιες. Τις μπύλιες τις οποίες τις αγοράζω, μπύλιες απορρόφησης υγρασίας, τις οποίες τις αγόρασα 5 κιλά. Έχω χρησιμοποιήσει σχεδόν το 1. Αυτά όταν απορροφούν την υγρασία αλλάζουν χρώμα, από πορτοκαλί που είναι τα συγκεκριμένα γίνονται καφέ, και όταν είναι καφέ τα βάζω σε έναν αφιγραντήρα ή στην κουζίνα, μπαίνουν στο φορμό μικροκυμάτων και τα ξανακάνω ξανά από την αρχή, άρα είναι ανακυκλώσιμα και δεν κάνουν και θόρυβο, δεν καταναλώνουν ρεύμα και πάει λέγοντας. Αυτό είναι. Εδώ τώρα αυτό έχει, όπως βλέπετε, 3 σιρτάρια. Έχουμε ένα πολύ μεγάλο σιρτάρι εδώ στο κάτω που χωράει άνετα, όπως βλέπετε, τα ρολά και τα κουτιά από το filaments, έτσι, το νήμα εκτύπωσης. Από πάνω έχει 2 σιρτάρια. Εδώ έχω φτιάξει, διατηρώ υλικά και κάποια πράγματα που χρησιμοποιώ, ας πούμε, στις κατασκευές μου ή οτιδήποτε. Όλα αυτά, και είναι όλα βολεμένα. Αυτά εννοείται είναι, τα κουτάκια βγαίνουνε, δηλαδή μπορείς να τα αποσύρεις, αλλά έχουν αυτή τη βάση από κάτω για να μην κουνιούνται, οπότε δεν φεύγουν από τη θέση τους. Όποιος ενδιαφέρεται στέλνει μήνυμα να του πω τι είναι. Αυτά είναι μια κατασκευούλα που έχω φτιάξει για μαγνήτες. Αυτά. Το άλλο σιτάρι δεν το έχω χρησιμοποιήσει ακόμα, είναι κενό. Αυτά. Θα τα πούμε, περισσότερο χρόνο θα αφιερώσουμε φέτος σε αυτό το κανάλι που κάνω και θα δούμε τι θα γίνει. Έχω περισσότερο χρόνο, όσο ευκαιρούμε και από άψη υγείας θα τα κάνω όλα, γιατί τα χρόνια μεγαλώσανε και μας έχουν προλάβει τα τέτοια. Εδώ, άμα θα δείτε και το φως αυτό, εγώ το έχω φτιάξει, στηρίγματα, το έχω έτοιμο, έχω βάλει ρελέ εδώ πάνω, θυμίζω την έντασή του.
Τέτοιες κατασκευούλες. Όμορφες και χρηστικές. Για εργαλεία, βάσεις για εργαλεία. Κάποιο καιρό έφτιαχνα και κάτι. Είχα φτιάξει για ένα φίλο. Να, εδώ φτιάχνω για ένα παλιό τρυπάνι που έχω. Φτιάχνω έναν μετατροπέα. Τώρα έχω τυπώσει, πρέπει να το συνδέσω. Θα βρω χρόνο να το συνδέσω. Ήταν από άλλον που είχα φτιάξει παλιά. Έσπασε αυτό τώρα. Μετά από 10 χρόνια έσπασε. Τώρα θα φτιάξουμε καινούριο. Είναι πιο δυνατό. Αυτά.